Πάμε να δούμε την εφαρμογή 52, βοηθητική συνάρτηση. Όταν χρησιμοποιούμε τη βοηθητική συνάρτηση θα έχουμε στο μυαλό μας τρία βήματα. Θεωρώ, λύνω, λιμάρω. Αυτά θα έχουμε στο μυαλό μας. Θεωρώ, λύνω, λιμάρω. Φουλουλου. Που βγαίνει. Πότε βλέπω ότι θα χρησιμοποιήσω βοηθητική συνάρτηση? Όταν έχεις δοσμένο όριο. Όταν σου λέει ότι το όριο, έχεις ένα όριο και σου λέει ότι αυτό το όριο κάνει 3, το μυαλό σου πάει κατευθείαν στο θου-λου-λου. Θεωρώ, λύνω, λιμάρω. Τι θεωρείς? Θεωρείς την συνάρτηση που έχεις μέσα. Άρα, θεωρώ, J του Χ, F του Χ μείον 2 προς Χ τετράγωνο μείον 4. Με λύνь, όταν το Χ τίνει στο 2, της J του Χ να είναι 3. Στάνταρ κίνηση. Πάει το πρώτο. Λύνω. Τι λύνεις? Λύσε την εξίσωση αυτήν ως προς την F του Χ, ως προς τη συνάρτηση που ψάχνεις. Άρα, μία χιαστή, J του Χ επί Χ τετράγωνο μείον 4, ίσον F του Χ μείον 2. Φέρε το μείον 2 μπροστά, J του Χ επί Χ τετράγωνο μείον 4 συν 2 ίσον F του Χ. Και σε παρακαλώ, αυτήν εδώ, βάλ την σε ένα κουτάκι, είναι η F του Χ σου. Αχρίαστο να είναι, αλλά υπάρχει περίπτωση να σε βοηθήσει παρακάτω σε άλλα ερωτήματα. Έλυσα. Λιμάρω. Τι σημαίνει λιμάρω? Βάζω λιμ δεξιά. Βάζω λιμ αριστερά. Λιμ όλης της J του Χ τετράγωνο μείον 4. Όταν κάνουμε κάτι στο α μέλος, ακριβώς το ίδιο κάνουμε και στο β. Και όταν κάνουμε κάτι στο α, κάνουμε σε όλο το α. Όχι κομμάτια, όπως βλέπω κάτι τετράγωνα, κάτι ρίζες. Σε όλο. Και σε όλο. Αυτό το όριο πόσο κάνει? 3. Επί 0 συν 2, γράψτε το λίγο αναλυτικά, να φανεί η σωστή αντικατάσταση του ορίου. Με λιμ, όταν το Χ τίνει στο 2 της F του Χ. Άρα, λιμ, όταν το Χ τίνει στο 2 της F του Χ, θα σου βγάλει 2. Τόσο κάνει το όριό της. Άκουσε με λίγο καλύτερα. Έχεις ένα όριο, το οποίο βγάζει αριθμό. Και παρατηρείς ότι ο αριθμός αυτός είναι 4 μείον 4 είναι 0. Με απλή λογική λες ότι δεν γίνεται να βγάλει αριθμό το όριο αν και ο αριθμητής δεν είναι 0. Αν το όριό σου δεν είναι 0 δια 0, δεν μπορεί να με πάει στο 3. Γιατί αν ο αριθμητής ήταν κάτι άλλο πέρα από 0, ήταν ένας αριθμός άλλος, 8 λέω εγώ δια 0, θα βγάλει συν ή πλην άπειρο. Ό,τι και να ήταν. Άρα, αναγκαστικά, για να δώσει αυτό 3, θα πρέπει να είναι 0 για 0, από τη στιγμή που ο παρονομαστής είναι 0. Άρα, σκέφτομαι πονηρά και λέω, κάτσε. Δεν γίνεται το λιμ, όταν το Χ τίνει στο 2 της F του Χ, να βγάλει κάτι άλλο εκτός από 2. Γιατί πρέπει να κάνει 2 μείον 2 να κάνει 0. Μην πας και βγάλεις κάτι άλλο. Αν βγάλεις κάτι άλλο, τσέκαρε το και πες κάτσε. Κάτι πάει λάθος, γιατί δεν είναι 0 για 0 πάνω το όριο το βασικό. Γύρνα και διόρθωσέ το. Αυτό είναι με το μάτι, που λέμε ότι πρέπει να το βγάλω 2. 2 μείον 2, 0. Πρέπει να το βγάλω 2. Αλλιώς δεν βγαίνει. Έτσι βρήκα το όριο με βοηθητική συνάρτηση που λύνουμε ένα μεγάλο εργαλείο. Τεράστιο εργαλείο. Θέμα Δέλτα 2023-24. 2023 Δέλτα 1. Βοηθητική συνάρτηση. Αν δεν κάνω λάθος. Πανελλήνιες. Συνεχίζουμε στο Β. Όριο 2 και 4, 6 μείον 6, 0. 0 για 0. Ωραία. Και τι θες να κάνεις? Παραγοντοποίηση, πώς να κάνεις?
Αφού γίνει η f του χ μέσα. Να κάνω συζυγή, ναι, θα μου φύγει η ρίζα, θα μπλέξω. Με αυτό εδώ πάνω πώς θα ασχοληθώ. Γι' αυτό έχουμε αυτό το κόκκινο πλαίσιο. Γι' αυτό σου είπα πριν, πάρε το κόκκινο πλαίσιο και μπορείς να παίξεις. Δηλαδή την f του χ θα την κάνω αντικατάσταση με αυτό και θα βγω σε έναν πιο εύκολο δρόμο, βασικά σε κάτι το οποίο λύνεται και όχι σε κάτι το οποίο δεν λύνεται. J του χ επί χ τετράγωνο μείον 4. Συν 2. Συν χ τετράγωνο μείον 3χ. Όλο αυτό θα το πολλαπλασιάζω με τη συζυγή παράσταση του κάτω, γιατί είπαμε κάτω θα κάνουμε διαφορά τετραγώνων. Σίγουρο ρίζα έχει ό,τι έχουμε μάθει, δεν αλλάζει κάτι. Αυτά είναι στάνταρ. Και θα πειράξουμε το πάνω. Το πάνω βλέπω μία διαφορά τετραγώνων. Εδώ. χ-2 επί χ συν 2. Στο άλλο έχεις ένα πολυώνυμο δευτέρου βαθμού χ τετράγωνο μείον 3χ και 2, το οποίο εγώ θα το γράψω χ-2, εσύ θα κάνεις corner χ-2, χ-1. Εγώ το γράψω χ-2, χ-1. Εγώ τα βγάζω από τους τύπους του Βιέτα, δεν θέλω να σε μπερδέψω. Κάποια στιγμή ίσως κάνουμε ένα βιντεάκι να σου το δείξω αυτό το τρικάκι στην δευτεροβάθμια, αν και το διδάχτηκε στην Α Λυκείου. Βάζουμε τη ρίζα δίπλα. Εσείς save, corner, αναλυτικά, ήρεμα. Μία φορά εξεταζόμαστε για 3 ώρες. Ηρεμία θα υπάρξει και κάνουμε ό,τι πιο προσεκτικές κινήσεις γίνονται. Έβγαλα το χ-2 κοινό παράγοντα εγώ τώρα για να απλοποιήσω. J του χ επί χ και 2. Τι μου έμεινε εδώ, χ-1. Όλο αυτό πολλαπλασιάζεται με τη ρίζα. Ωραία, τέλεια. χ-2. Γεια σας. Άρα το όριο επιλύθηκε. Έχει απλοποιηθεί. Οπότε, της J κάνει 3. Κάντο λίγο αναλυτικά αυτό, δεν πειράζει. 2 και 2, 4. Συν 1. Επί 2 και 2, 4. Προς μονάδα. Δεν έχει κάτι. 3, 4, 12 και 1, 13. Επί 4, 40 και 12, 52. Το γ είναι λίγο προχωρημένο. Το γ είναι αλλαγή μεταβλητής. Θα τα μάθουμε λίγο παρακάτω. Ήθελα να το αλλάξω, γιατί ακόμα δεν το έχουμε διδαχθεί, αλλά λέω από τη στιγμή που θα το λύσω εγώ στον πίνακα, καλό είναι. Ας κάνουμε μια μικρή εισαγωγή και να πούμε ότι βλέπεις σύνθεση. Όταν βλέπεις σύνθεση θα κάνεις αλλαγή μεταβλητής. Άμα βλέπεις σύνθεση θα κάνεις αλλαγή μεταβλητής. Κατευθείαν. Θα πάμε σε U. Άρα τι θα θέσω. Θα θέσω αυτό που βρίσκεται μέσα. Θέτω 2χ ίσον U. Επίσης, αυτό που μπορείς, από πού μπορείς να το παρατηρήσεις είναι ότι όλα τα όρια τείνουν στο 2. Όλα τα όρια σου. Και ξαφνικά τείνει στο 1. Άρα κάτι έχει πειραχτεί. Οπότε θα πρέπει να επιστρέψω το όριό μου να τείνει στο 2. Και αυτό, αναγκαστικά. Θέτω τη σύνθετη συνάρτηση μέσα, για να κάνουμε αλλαγή μεταβλητής. Λύνουμε ως προς χ, γιατί θα χρειαστεί να κάνεις αντικατάσταση. Άρα έχουμε χ, ότι είναι το u δεύτερα, κράτα το. Και αλλάζουμε και τα όρια μας. Όταν το χ τείνει στο 1, είναι σαν να λιμάρεις την εξίσωσή σου. Το u θα τείνει 2 επί 1 στο 2. Άρα όλο αυτό είναι για να αλλάξουμε τη μεταβλητή μας. Το όριο έχει αλλάξει και είμαστε λίμνο όταν το u τείνει στο 2 πλέον. F του u μείον 2, το χ είναι u δεύτερα. U δεύτερα μείον 1. Άρα είμαστε λιν όταν το u τείνει στο 2. F του u μείον 2 προς u μείον 2 δια 2. Άρα είμαστε λιν όταν το u τείνει στο 2. 2 επί f του u
μείον 2 προς u μείον 2. Δεν το έχουμε βρει κάπου αυτό, δεν το έχουμε υπολογίσει κάπου, άρα συνεχίζουμε. Αλλάζουμε την f και τη γράφουμε όπως έχει το πλαίσιο. Είδες ότι δεν τον έχω σβήσει αυτό το πίνακα αριστερά μου, γιατί θα το δουλέψω. Μπορεί να το δουλέψω. J του u. U τετράγωνο μείον 4. Συν 2. Μείον 2. Με u μείον 2. Ωραία. Λιμ όταν το u τίνει στο 2. 2 παρένθεση. U μείον 2. Επί u συν 2. Επί j του u. Αυτό μας έμεινε, τα άλλα έφυγαν. Προς u μείον 2. Αυτά φεύγουνε. Άρα τι έχουμε βγάλει? 2 επί 4. Το όριο της j 3. Σωστά. 2 επί 4 επί 3. Ωραία. 2 επί 4, 8 επί 3, 24. Και κάναμε και με αλλαγή μεταβλητής. Πάμε 53.